Δεν μπορεί να πεις. Πάλι με το... Τελακούκλα! Τελακούκλα! Ναι. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Είναι πίτσα! Άμα θες! Ένα, πάρε μαρκαδόρο, Μαριάννα. Έλα! Πάρε μαρκαδόρο. Πού το στυλό σου? Πού το πέταξες? Πού το πέταξες? Πάρε το από κάτω. Το στυλό σου, πάρε το από κάτω. Αυτό! Ναι. Αου! Κουκούβα! Μαμά! Τι? Είναι εδώ! Κάμερα. Καμένα είναι! Αντί! Το μαρκαδόρο, Μαριάννα, κλείσει το μαρκαδόρο.